Η υπόθεση που γέννησε την πειρατεία στην Ελλάδα. Καλώς ήρθατε στα Εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Το πιάσατε 42 από τα χέρια, 2 από τα πόδια. Λίγες ώρες αργότερα, όταν το λεωφορείο βρισκόταν έξω από την Κοζάνη, ο Κουλούρης ήταν εκείνος που μετρούσε τα χρήματα που έφεραν οι αστυνομικοί στον απαγωγέα. Για να απαιτήσω έτσι από τους παραπάνω από μένα να επιληθούν όλα τα προβλήματά σου, δείξε και εσύ κάποια καλή. Στο σημερινό μας βίντεο φέρνουμε στο επίκεντρο ένα γεγονός που σημάδεψε την Ελλάδα του 1999. Μιλάμε για την πρώτη λεωφοροπειρατεία στην ιστορία της χώρας. Μια δραματική ιστορία που εκτιλήθηκε μπροστά στα μάτια ενός σοκαρισμένου έθνους. Αυτή είναι η ιστορία του Φλαμούρ Πίσλι, ενός νεαρού Αλβανού μετανάστη που ήθελε να διεκδικήσει τη φήμη και την αξιοπρέπειά του με έναν τρόπο που τελικά οδήγησε σε ένα τραγικό τέλος. Ας μεταφερθούμε πίσω στο Μάιο του 1999, στην Ελλάδα της δεκαετίας του 90. Ήταν μια εποχή μεταβατική, μια περίοδος ανασφάλειας και αβεβαιότητας για την ελληνική κοινωνία, καθώς η χώρα αντιμετώπιζε μια ξαφνική και μεγάλη ροή μεταναστών, κυρίως από την Αλβανία. Οι φόβοι, οι προκαταλήψεις και οι κοινωνικές εντάσεις έπαιζαν το δικό τους ρόλο στην καθημερινότητα. Μια τέτοια κοινωνική πραγματικότητα υπήρξε το σκηνικό της δραματικής υπόθεσης που θα αναλύσουμε. Το πρωί της 28ης Μαΐου του 1991, ένα λεωφορείο των ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης εκτελούσε το τακτικό του δρομολόγιο στις ανατολικές περιοχές του νομού. Η μέρα ξεκίνησε όπως κάθε άλλη για τους 13 επιβάτες, νέοι στην πλειοψηφία τους, που επιβιβάστηκαν στο λεωφορείο. Ήταν μια συνηθισμένη διαδρομή, μέχρι τη στιγμή που ένας 25χρονος Αλβανός μετανάστης, ο Φλαμούρ Πίσλι, επιβιβάστηκε στο λεωφορείο σε μια στάση κοντά στο χωριό Καρδιά. Με την εκκίνηση του λεωφορείου τα πράγματα άλλαξαν δραματικά. Ο Φλαμούρ σηκώθηκε από τη θέση του και κρατώντας στα χέρια του μια απασφαλισμένη χειροβομβίδα, φώναξε στον οδηγό να γυρίσει πίσω στο χωριό κάτω Σχολάρι. Κάπως έτσι ξεκίνησε η πρώτη υπόθεση λεωφορειοπειρατείας στην Ελλάδα. Μια υπόθεση που κατέληξε με έναν αθώο νεκρό και μια αστυνομική επιχείρηση που έμελε να στιγματίσει την κοινή γνώμη. Ποιος ήταν όμως ο Φλαμούρ Πίσλι και τι τον οδήγησε σε αυτή την πράξη? Για να κατανοήσουμε τις αιτίες πίσω από αυτή τη δραματική ενέργεια, πρέπει να ρίξουμε μια ματιά στη ζωή του. Ο Φλαμούρ γεννήθηκε το 1975 στην Αλβανία και ήρθε στην Ελλάδα σε νεαρή ηλικία, αναζητώντας ένα καλύτερο μέλλον. Εγκαταστάθηκε στο χωριό κάτω Σχολάρι, κοντά στη Θεσσαλονίκη, μαζί με το μικρότερο αδερφό του Έντι. Τα αδέρφια εργάζονταν σκληρά προσπαθώντας να επιβιώσουν σε μια ξένη χώρα και συγκεκριμένα εργάζονταν για τον κάτοικο της περιοχής Θοδωρή Οργατζίδη. Τα πράγματα όμως δεν άργησαν να πάρουν αρνητική τροπή. Ο Έντι σύναψε ερωτική σχέση με μια γυναίκα του εργοδότη τους, κάτι που οδήγησε σε σοβαρά προβλήματα. Όταν ο Οργατζίδης ανακάλυψε τη σχέση αυτή, αποφάσισε να εκδικηθεί τα αδέρφια Πίσλι. Έτσι κατήγγειλε στην αστυνομία ότι οι δύο αδερφοί συμμετείχαν σε εμπόριο όπλων και πως είχαν παράνομα όπλα στο σπίτι τους. Μια έφοδος της αστυνομίας βρήκε πράγματι 3 Καλάζνικοφ στο σπίτι τους και οι Πίσλι κρίθηκαν ένοχοι. Ο Φλαμούρ φυλακίστηκε και όταν εξέτησε την ποινή του, απελάθηκε στην Αλβανία. Η απέλαση του Φλαμούρ δεν ήταν το τέλος των προβλημάτων του. Στην Αλβανία τον αντιμετώπισαν ως βλάκα που την πάτησε από τους Έλληνες. Η αραβωνιαστικιά του τον εγκατέλειψε και η κοινωνική πίεση που ένιωθε ήταν τεράστια.
Όταν προσπάθησε να επιστρέψει στην Ελλάδα και να βρει τη γυναίκα που τον είχε φιλοξενήσει, βρήκε και εκεί την πόρτα κλειστή. Ο Φλαμούρ, απογοητευμένος και οργισμένος, είχε πλέον έναν και μοναδικό στόχο στο μυαλό του: να αποδείξει την αθωότητά του και να αποκαταστήσει τη φήμη του με οποιοδήποτε κόστος. Η υπόθεση του Σορίν Ματέι λίγους μήνες πριν είχε δώσει στο Φλαμούρ την ιδέα. Ο Ματέι είχε προκαλέσει μια υπόθεση ομηρίας που καλύφθηκε ζωντανά από τα μέσα ενημέρωσης, και αυτό έδωσε στο Φλαμούρ τη σκέψη να χρησιμοποιήσει την τηλεοπτική κάλυψη για να εκφράσει την αδικία που αισθανόταν. Ήθελε να βγει στην τηλεόραση, να ακουστεί η φωνή του και να πει τη δική του αλήθεια. Έτσι φτάνουμε στο πρωί της 28ης Μαΐου. Με μια χειροβομβίδα στο χέρι, ο Φλαμούρ έθεσε σε κίνηση το σχέδιό του, ελπίζοντας ότι η προσοχή των μέσων ενημέρωσης θα τον βοηθούσε να αποδείξει την αθωότητά του. Όμως τα γεγονότα εξελίχθηκαν με δραματικό τρόπο. Η αστυνομία, φοβούμενη μια επανάληψη του φιάσκου της υπόθεσης Ματέι, αποφάσισε να μην εμπλακεί άμεσα. Το λεωφορείο έκανε μια κινηματογραφική πορεία μέσα στη Θεσσαλονίκη, ακολουθούμενο από την αστυνομία, τηλεοπτικά συνεργεία και ένα πλήθος περίεργων ανθρώπων. Η σύγχυση και το χάος ήταν εμφανή. Ο Φλαμούρ, εμφανώς αγχωμένος, δεν ήξερε πώς να προχωρήσει. Τα τηλεοπτικά συνεργεία μιλούσαν απευθείας με τους ομήρους, μεταδίδοντας πληροφορίες που έκαναν τα πράγματα ακόμη πιο περίπλοκα. Η αστυνομία υποσχέθηκε στον Φλαμούρ όπλα και χρήματα, προσπαθώντας να τον ηρεμήσει και να αποφύγει οποιαδήποτε αιματοχυσία. Το λεωφορείο κινήθηκε προς τα σύνορα με την Αλβανία, με σκοπό να περάσει στη γειτονική χώρα. Η πορεία του λεωφορείου ήταν αργή και επώδυνη. Οι ώρες περνούσαν, οι επιβάτες ήταν εξαντλημένοι και ο Φλαμούρ προσπαθούσε να βρει έναν τρόπο να επιτύχει το στόχο του. Οι διαπραγματεύσεις με την αστυνομία συνεχίζονταν, με τις αρχές να προσπαθούν να κρατήσουν την κατάσταση υπό έλεγχο χωρίς να προκαλέσουν τον απαγωγέα σε βίαιες ενέργειες. Παρ' όλα αυτά, η αστυνομική επιχείρηση χαρακτηρίστηκε από την έλλειψη συντονισμού και αποφασιστικότητας, με την παρουσία των δημοσιογράφων να δυσχεραίνει ακόμη περισσότερο την κατάσταση. Όταν το λεωφορείο έφτασε κοντά στα σύνορα, η αστυνομία έδωσε στον Φλαμούρ ένα συμβολικό ποσό χρημάτων και υποσχέθηκε να του παραδώσει τα όπλα για τα οποία είχε κατηγορηθεί. Η κατάσταση είχε πλέον ξεφύγει από κάθε έλεγχο και η ελληνική κοινή γνώμη παρακολουθούσε με αγωνία τις εξελίξεις. Η μετάδοση των γεγονότων ζωντανά από τα μέσα ενημέρωσης δημιουργούσε ένταση και πίεση στις αρχές για να βρουν μια λύση χωρίς περαιτέρω αιματοχυσία. Όταν τελικά το λεωφορείο πέρασε τα σύνορα και μπήκε στην Αλβανία, φαινόταν πως το τέλος της ομηρίας ήταν κοντά. Όμως η αλβανική αστυνομία είχε διαφορετικά σχέδια. Στείνοντας ένα μπλόκο κοντά στο Ελμπασάν, οι αστυνομικοί άρχισαν να πυροβολούν προς το λεωφορείο, προκαλώντας πανικό στους επιβάτες. Το μπλόκο ήταν κακοσχεδιασμένο και χωρίς σαφή στρατηγική και οι πυροβολισμοί ξεκίνησαν χωρίς να υπάρχει ξεκάθαρη εντολή ή συνεννόηση με την ελληνική πλευρά. Μέσα σε αυτό το χάος, ο 28χρονος επιβάτης Γιώργος Κουλούρης προσπάθησε να διαφύγει από το λεωφορείο, αλλά δέχτηκε τα πυρά ενός Αλβανού αστυνομικού, χάνοντας τη ζωή του. Ο θάνατος του Κουλούρη ήταν ένα σοκ για όλους, καθώς κανείς δεν περίμενε ότι η κατάσταση θα κατέληγε σε τόσο τραγική κατάληξη. Λίγο αργότερα οι αστυνομικοί σκότωσαν και το Φλαμούρ Πίσλι, ολοκληρώνοντας με τραγικό τρόπο την ιστορία της πρώτης λεωφορειοπειρατείας στην Ελλάδα. Η αλβανική πλευρά παρουσίασε το Φλαμούρ ως ήρωα, ενώ στην Ελλάδα το γεγονός καταγράφηκε ως φιάσκο της αστυνομίας και της κυβέρνησης. Η ελληνική κοινή γνώμη ήταν σοκαρισμένη από την αποτυχία των αρχών να χειριστούν την κρίση, ενώ τα μέσα ενημέρωσης δέχτηκαν σφοδρή κριτική για το ρόλο τους στην εξέλιξη των γεγονότων. Η αδυναμία της αστυνομίας να ελέγξει την κατάσταση και η έλλειψη σαφούς στρατηγικής οδήγησαν σε μια τραγωδία που θα μπορούσε ήδη να είχε αποφευχθεί. Στην Αλβανία ο Φλαμούρ θεωρήθηκε μάρτυρας που υπέφερε από την αδικία των ελληνικών αρχών. Οι τοπικές εφημερίδες έγραφαν για το θάρρος του να αντισταθεί,
ενώ στην Ελλάδα οι συζητήσεις για την ανεπάρκεια των θεσμών και την ασυνεννοησία των αρχών ήταν στο επίκεντρο. Οι αντιδράσεις ήταν έντονες, με τις οικογένειες των θυμάτων να ζητούν δικαιοσύνη και με την ελληνική κυβέρνηση να προσπαθεί να εξηγήσει τα ανεξήγητα. Η υπόθεση αυτή είχε πολλές προεκτάσεις. Οι κοινωνικές εντάσεις μεταξύ Ελλήνων και Αλβανών μεταναστών αυξήθηκαν, καθώς η κοινή γνώμη και στις δύο χώρες επηρεάστηκε από την τραγική κατάληξη. Στην Ελλάδα η αστυνομία κατηγορήθηκε για την αδυναμία της να αντιδράσει αποτελεσματικά και να αποτρέψει την τραγωδία.